σέντρα του Χιμένεθ κόπηκε από τον Τσάπανο. Μεγιάδο την ξαναφέρνει στην περιοχή. Πολύ ωραία ο Μπάκου. Ωραία προσποίηση, κράτησε την μπάλα. Δεν μπόρεσε να βρει τρόπο να σουτάρει. Ο Μεγιάδο ψάχνει τον Ντίκο. Ο Ντίκο μπαίνει και εκτελεί. Αυτός πρόλαβε και βγάζει την σέντρα. Απομάκρυνε ο Τζανετόπουλος. Κατέβασε ο Μεγιάδο. Ελέγχει ο Σακόρ. Θα κάνει το σούτ, την μπάλα στα δίκτυα. Μεγιάδο στην μπάλα. Πολύ χρόνο, αλλά λέμε τώρα για το δεύτερο μήχρονο. Μέχρι τώρα όχι, δεν έχει γίνει επικίνδυνο σε κάποια φάση. Παρέμβαση σούτ από τον Γκαγέγο, η μπάλα θα βρει πάνω στον Έντερο. Αντζέλς κρατάει η μπάλα γιατί δεν υπάρχει κάποιος για βοήθεια. Το Μεγιάδο θα την πάρει. Ο κατέβασε πολύ ωραία. Τέι. Τον σταμάτησε ο Μεγιάδο. Προσπαθεί να επιτεθεί. Ζέκα. Κάνε κίνηση ο Παλάσιος κεντρικά, το πήρε την μπάλα ο Μεγιάδο, Μπάκιτς. Ο Φελίπε που είχε μείνει πίσω, επιμένουν οι παίκτες Κυφσιάς, χάνει ο Σμπόκος από τον Μεγιάδο. Από την προσπάθεια των παικτών του, η συντριπτική πλειοψηφία των οποίων ξεκίνησαν το μάτς είναι αναπληρωματική στην Κυφσιά. Είναι γεγονός αυτό για την ομάδα του Όφη, με τον Όφη ο οποίος δεν έχει επικρατήσει στην Τούμπα από το 2009. Για τον Μπουζούκι. Ο Σέρχιο Ντίας κλείνεται. Προβολή του Μεγιάδο. Κάλαβε ο Βούρος, έγινε το λάθος. Ματέους Σάντος κλείστηκε από 3 και μοιραία έχασε την μπάλα. Μπερνάρ, ο Ιωαννίδης. Προσπαθεί να γυρίσει ο Μεγιάδο, το σταμάτησε. Πάκου λάθος πάσα. Ζουγλής λάθος επίσης και κλέβει ο Μεγιάδο. Και αφήνει ο Τωράν. Θα πατήσει την περιοχή, αλλά την έβγαλε προς τα έξω. Έχασε τον έλεγχο, ο Μεγιάδο τον ανακτά. Πώς κάνει συνήθως. Τσερίν. Ο Μπερνάρ, ο Μεγιάδο, του πήρε την μπάλα ο Μπάκου. Κιακός, εκείνο Μεγιάδο. Και πάλι φιλοξενούμενοι. Μιλίσεβιτς. Περάσει για τον Κρυσιούμα. Έκοψε ο Μεγιάδο. Αποστολάκη. Οι γηπεδούχοι. Και πώς ο Πανετολικός θα δοκιμάσει να εκμεταλλευτεί. Τώρα με Μοσχέρα, μια καινούργια αριστερή πλευρά για τον Όφη στο παιχνίδι. Με υπομονή, όπως έλεγε ο Δημήτρης νωρίτερα, να γίνει απειλητικός. Η μπάλα πέρασε για τον Μπάκου, ευκαιρία. Ουσία ανάμεσα στους δύο. Χώρο Όφη τώρα για να βγει από τη δεξιά πλευρά αυτή. Πάσα του Μεγιάδο για τον Μπάκου. Αλλαγή του Μεγιάδο για τον Δωράριντζον. Πάνω από το πόδι του Ριέρα. Μεγιάδο. Το δεύτερο δοκάρι είναι ο Βούρος, αυτόν βλέπει. Κεφαλιά του Βούρου για τον Τωράν με τιμή. Ο Ισέκα. Πάσα από τον Μεγιάδο. Και την κεφαλιά ο Τεϊσέιρα. Ο Μεγιάδο. Το οποίο Βούρος. Λάρσον. Μεγιάδο. Θα σηκώσει την μπάλα και είναι καλή μεταβίβαση για τον Μπάκου. Κόψε ο Βούρος, μπάλα πήρε ύψος, κατέβασε ο Μεγιάδο κλέβοντας από τον Ντουάρτε. Ο Αργεντίνος βλέπει τον Ντίκο, τον τροφοδοτεί. Ο Τωράλ ελέγχει. Μεγιάδο. Ζεκά. Ζεκά. Ο Μεγιάδο ανοίγει για τον Λάρσον. Είναι μόνος του, αυτός κατέβασε. Στην ιστορία του λοιπόν στα ημιτελικά του κυπέλλου Ελλάδας Μπέτσον. Αυτό το παιχνίδι με τον Όφη. Έκανε τη σέντρα στον αέρα ο Ντίκο. Τελείπε για τον Μεγιάδο, σούτ αδύναμο. Πολύ ωραία η κυκλοφορία της μπάλας, δεν μπόρεσε να περάσει κάθετα για τον Χιμένεθ. Ανεβαίνει ο Μεγιάδο, σούτ του Μεγιάδο, αστοχό. Αφήνει την μπάλα να καταλήξει τον Μεγιάδο που σουτάρει κόντρα. 2-1 Όφη στο 45. Με την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου ο Όφη κάνει την ανατροπή έχοντας ισοφαρίσει λίγο νωρίτερα με τον Έλλιγμαν. Γιαννιώτης. Έκανε το λάθος. Ο Μεγιάδο, εύκολο γκολ.
δώρο από τον Γιαννιώτη, μάλλον από την ασυνεννοησία Γιαννιώτη-Έρλινγκμαρκ. Δεν είπε όχι σε αυτό το δώρο ο Μιγγέλ Αλμπέρτο Μεγιάδο. 1-2 στο 26ο λεπτό.